Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στο κανάλι των RetroX Gamers. Είμαι ο Ξενοφόντας και σήμερα μαζί θα ξεκινήσουμε μια πολύ ευχάριστη διαδρομή που θέλω εδώ και πάρα πολύ καιρό να κάνω. Στην ουσία πρόκειται για τη σειρά παιχνιδιών Hitman, ο πασίγνωστος σε όλους μας Agent 47, πράκτορας 47, ο απόλυτος εκτελεστής, έτσι, η πιο γνωστή ίσως καράφλα σε όλα τα video game με το barcode από πίσω. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το Hitman World of Assassination, το οποίο έχει αναπτυχθεί από την IO Interactive, όπως επίσης και με το 101 Studio. Η συγκεκριμένη εταιρεία, η IO Interactive, επίσης είναι υπεύθυνη τώρα και για τη δημιουργία του James Bond First Light, του καινούριου παιχνιδιού του που θα βγει το 2026. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Το Hitman είναι ένα παιχνίδι τρίτου προσώπου. Χειριζόμαστε έναν εκτελεστή, ο οποίος ανήκει σε μια πάρα πολύ μυστική οργάνωση, η οποία λέγεται ICA. Η ICA στην ουσία είναι αυτή εδώ πέρα η υπηρεσία, με αυτό εδώ πέρα το σύμβολο που βλέπουμε, Mercedes Letifer, το έχω και σε μπριλόκ αυτό, στα κλειδιά μου, τόσο πορωμένος με τη σειρά. Αυτό που σημαίνει τώρα σε ελεύθερη μετάφραση από τα λατινικά, το είχα ψάξει, σημαίνει εμπόριο θανάτου ή θανατηφόρο εμπόριο. Μπορώ να κάνω λάθος, αν κάποιος ξέρει επακριβώς μπορεί να με διορθώσει. Mercedes Letifer, παιδιά, τα λατινικά δεν έκανα ποτέ, δεν τα ξέρω, δεν είναι στο κομμάτι μου, των γνώσεων μου. Μπορεί να είναι Mercedes, τέλος πάντων. Anyway, πρόκειται για η ICA είναι International Contract Agency, είναι μια πάρα πολύ ισχυρή και μυστική οργάνωση, η οποία αναλαμβάνει τα πιο δύσκολα, τα πιο επικίνδυνα, τα πιο, ας το πούμε, δύσκολα να εκτελεστούν συμβόλαια θανάτου. Ο καλύτερος πράκτορας εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι ο Agent 47, ο οποίος δεν έχει όνομα, έχει μόνο αυτό τον κωδικό. Πράκτορας 47. Για ποιο λόγο? Γιατί ένα σύντομο, να κάνουμε ένα flashback για να δούμε τον ήρωά μας, γιατί ο συγκεκριμένος είναι προϊόν γενετικής μηχανικής. Είναι ένας γενετικά τροποποιημένος άνθρωπος, ο οποίος γεννήθηκε με μια σειρά γενετικών πειραμάτων σε μια κρυφή επιστημονική βάση στη Ρουμανία, και στην ουσία είναι συνδυασμός από από όσοι έχει παίξει και τα παλιά τα Hitman. Κάποια στιγμή μαθαίνεις για την ιστορία του Hitman, από τα πρώτα επεισόδια, από τα πρώτα παιχνίδια της παλιάς σειράς, ότι ο Hitman δεν είναι τίποτα άλλο από ένας γενετικά τροποποιημένος, κατασκευασμένος άνθρωπος με DNA το οποίο πάρθηκε από τους πιο ικανούς πολεμιστές της εποχής εκείνης. Εννοώ της εποχής δηλαδή του 90, 80, 2000, ίσως όχι κάνω λάθος, 70s, 60s, 80s, 90s, τέλος πάντων δεν θυμάμαι πότε γεννήθηκε ακριβώς. Άρα εκείνης της εποχής δηλαδή στην ουσία πάρθηκε το DNA από τους μεγαλύτερους εκτελεστές, από τους μεγαλύτερους μαχητές, είτε ήταν στρατιωτικοί είτε συνδυάστηκε και δημιουργήθηκε αυτό το υβρίδιο ανθρώπου, το οποίο είναι ο απόλυτος θηρευτής, ο Apex Predator. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Το παιχνίδι αυτό είναι γνωστό για το γεγονός ότι κάθε αποστολή έχει χιλιάδες διαφορετικούς τρόπους που μπορεί να την εκτελέσεις ή να την ολοκληρώσεις. Μπορείς να πας δηλαδή είτε απλά και να αρχίσεις να πυροβολάς, είτε να μην σε καταλάβει κανείς κάνοντας διάφορες τεχνάσματα ή να προσπαθείς να εκτελέσεις τους στόχους σου με διάφορα ατυχήματα. Το παιχνίδι σίγουρα επιβραβεύει τους αθόρυβους, όχι αυτούς που κάνουν θόρυβο, έτσι. Άρα, ας μην το κουράζουμε, πάμε campaign, θα περάσουμε το training prologue, ίσως να το κάνουμε κάποια άλλη στιγμή σε κάποιο άλλο βιντεάκι. Πάμε κατευθείαν στο story του Hitman και θα ξεκινήσουμε με τις δύο πρώτες αποστολές. Η μία είναι το The Showstopper και η άλλη του World of Tomorrow. Για πάμε λοιπόν. Good evening, 47. Your destination is the Paris Fashion Show by Sanguine, one of Europe's leading couture brands. Your targets are Sanguine owner Victor Novikov. Τι που ακούμε στο τέτοιο είναι η Agent Bernwood, η οποία είναι ο handler, η handler σου. Αυτές οι υπηρεσίες πάντα, κάποιες ταινίες όχι, ξέρουμε ότι ένας πράκτορας πεδίου έχει πάντα ένα χειριστή.
ο οποίος αυτός είναι που του δίνει τις αποστολές του, είναι αυτός που τους δίνει τους στόχους, είναι αυτός που τον ενημερώνει για τα βήματά του και τι πρέπει να κάνει και τι πρέπει να προσέχει και τι να αποφύγει. Iago has caused disastrous security leaks all over the globe. When Crimean separatists caused a deadly meltdown at the Odessa nuclear power plant, Iago gave them access to the plant's security network. And when the Delgado drug cartel shot down the plane of President Hernandez and his family, Iago provided the classified flight plans. Now Novikov and Margolis have obtained a knock list of British undercover agents, which they plan to sell at a secret Iago auction during the Sanguine show. So our client, MI6, need us to stop the ringleaders before the knock list ends up in the wrong hands. Βλέπετε τι γίνεται. Η ίδια η MI6, η μυστική υπηρεσία της Βρετανικής κυβέρνησης, έτσι, που γνωστή η MI6 από τον James Bond και όλα αυτά, μας έχει προσλάβει εμάς να μπορέσουμε να σταματήσουμε την auction, στην ουσία δημοπρασία που θα πουληθεί μια μυστική λίστα με ονόματα πρακτόρων σε όλη την Φίλιο της MI6 και πρέπει να εκτελέσουμε και την κάτοχο της λίστας αυτή εδώ πέρα από την κυρία και τον κύριο εδώ πέρα από αυτός είναι μόδιστρος. Σχεδιαστής μόδας. Αλλά έχει αυτός κρυφή ατζέντα, έτσι. Μετά από αυτό το σύντομο briefing ξεκινάμε εδώ πέρα στο planning. Στο planning τώρα εδώ πέρα εγώ έχω προχωρήσει, δηλαδή έχω κάνει αρκετά πράγματα και έχω παίξει και άλλες αποστολές και έχω ανέβει. Όσο ανεβαίνεις λοιπόν status και ανεβαίνεις και level κάθε φορά που το παίζεις, σου ξεκλειδώνει και άλλα πράγματα. Αυτό εδώ πέρα ήταν που το πήρα επειδή έπαιξα την αποστολή που βάλανε για λίγες μέρες που πρέπει να αντιμετωπίσεις τον Mads Mikkelsen από το Casino Royale. Είναι η αποστολή στην ουσία που έκανε τον James Bond με το να κερδίσει τον Mads Mikkelsen στο πόκερ. Ναι παιδιά, υπάρχουν πάρα πολλές αποστολές που θα τις δούμε στη συνέχεια, το επόμενο βίντεο, που αντιμετωπίζεις κακούς οι οποίοι είναι οι γνωστοί ηθοποιοί, όπως ο Sean Bean, ο Boromir, έτσι, ο Mads Mikkelsen και άλλοι πολλοί. Μέχρι και ο Conor McGregor παίζει στο παιχνίδι. Το αντιμετωπίζεις και παίζεις ξύλο μαζί του. Εννοείται πως εδώ πέρα μπορούμε να αλλάξουμε διάφορες, από διάφορες αποστολές. Έτσι, από το Deadly Scenes. Εγώ θα παίξω με το Classic. Εδώ λοιπόν μπορούμε να βάλουμε και ένα Smuggled, για παράδειγμα αυτό. Το Smuggled μπορεί να είναι πολλά πράγματα. Μπορούμε να το βάλουμε όσο προχωράμε, ξεκλειδώνουμε και άλλες περιοχές. Για την ώρα μπορούμε να βάλουμε ή στο pantry, δηλαδή κάτω στην αποθήκη, είτε μπορούμε να το βάλουμε εδώ πέρα που είναι στην ουσία το stairwell case, που είναι στην ουσία το προσωπικό, ή μπορούμε να το βάλουμε εδώ πέρα στην καλύβα εντός εισαγωγικών, στο σπιτάκι που είναι κοντά στον κήπο. Αυτό τώρα που μπορούμε να βάλουμε εδώ πέρα, βλέπετε, είναι ένα πλήθος όπλων που όσο προχωράς ξεκλειδώνεις κι άλλα. Submachine guns, shotguns, assault rifles, sniper rifles, έτσι, μιλή όπλα, tools, distractions. Εγώ βάλω από το Casino Monarch, από το Casino Royale. Μπορείς να βάλουμε τα coins, τα κλασικά, τα οποία θα είναι στην ουσία για να τραβάς την προσοχή των αντιπάλων σου. Έχουμε poisons, explosives, πάρα πολλά πράγματα και παπάκια. Λοιπόν, για να μην το κουράζουμε, εγώ θα πάρω και ένα sniper και ας μην το χρησιμοποιήσουμε ποτέ. Έτσι, δεν πειράζει. Και πάμε να δούμε να το παίξουμε. Όπως είπαμε, κάθε αποστολή έχει πάρα πολλούς τρόπους να την ολοκληρώσεις. Τίποτα, εγώ φόρεσα το κλασικό κουστούμι, έτσι, με αυτό έγινε γνωστός ο Agent 47, αυτός είναι. Να το παλικάρι μας και θα το παίξουμε λίγο γρήγορα, να το δείτε. Κάθε φορά που βλέπουμε αυτό εδώ πέρα, το σύμβολο, σημαίνει ότι τα άτομα που μιλάνε, οι NPCs που μιλάνε, μοιράζονται πολύτιμες πληροφορίες. Καθόμαστε λοιπόν και τις ακούμε. Γιατί, εγώ το έχω παίξει πάρα πολλές φορές
και ξέρω τι πρέπει να κάνω. Αλλά τι γίνεται τώρα? Εδώ μάθαμε λοιπόν ότι θα γίνει ένα private meeting σε συγκεκριμένο σημείο, που σημαίνει ότι μπορούμε να πάμε εκεί πέρα και να στήσουμε κάποια παγίδα και να εκτελέσουμε το στόχο. Πάντως το control στην ουσία μας δίνει το vision του 47, να μπορούμε να το βλέπουμε. Εδώ βλέπουμε κάτω αριστερά ότι με το που μπούμε σε περιοχή που είναι παράνομη, με τη μία κάνει trespassing. Αυτούς που βλέπουμε εδώ πέρα που έχουν τη βούλα από πάνω, σημαίνει ότι είναι enforcers, σημαίνει ότι μας βλέπουν. Με το Q κάνουμε το subdue. Το βλέπουμε. Περιμένουμε. Μια διαφορά με τα παλιά Hitman είναι ότι κάθε φορά που έκανες ένα χαρακτήρα, στην ουσία τον έκανες να τον πνίξεις, δεν υπήρχε περίπτωση, θα τον σκότωνες. Ευτυχώς το αφαιρέσαν αυτό το μακάβριο, ας το πούμε, κομμάτι, και μπορείς να τους απλούς φύλακες, τους απλούς χρήστες δεν χρειάζεται, τους απλούς NPCs τέλος πάντων δεν χρειάζεται να τους κάνεις κάτι κακό. Αλλά βέβαια όποιος θέλει μπορεί να το κάνει, έτσι. Σημαντικό είναι επίσης να κάνετε τακτικά να κάνετε save. Μην ξεχνάτε. Εννοείται πως με το που ακινητοποιήσουμε κάποιον μπορούμε να πάρουμε απευθείας να φορέσουμε τα ρούχα του. Αν βέβαια θέλουμε να πετύχουμε το λεγόμενο Silent Assassin Score, το οποίο είναι το υψηλότερο, πρέπει να μην αλλάξουμε καθόλου ντύσιμο. Αλλά εμάς δεν μας αφορά αυτό τώρα. Κάνουμε ένα αρχικό walkthrough, να δείτε το παιχνίδι, να δείτε τις δυναμικές. Αυτή είναι και μια ιδιότητα του Agent 47 που τον ξεχώρισε από όλους τους υπολείπους πράκτορες της ICA. Το γεγονός ότι σκέφτηκε και ότι με τη μία άλλαξε τα ρούχα του αντιπάλου του πάρα πολύ γρήγορα, έτσι ώστε να μπορεί τον διάφορο NPC να κάνει blend in. Εγώ τώρα τι θέλω να κάνω? Εγώ θέλω πάρα πολύ απλά τώρα να πάω να πάρω το sniper rifle που το έχω βάλει smuggled. Εδώ τώρα εγώ όμως πρέπει να προσέχω, γιατί αν με δουν αυτοί εδώ π.χ. θα πούνε τι κάνει αυτός εδώ πέρα. Αυτός τώρα με βλέπει όμως, ο Enforcer. Με είδε βέβαια κάποιος, όπως είδατε. Αν δεν θέλετε να έχετε το unconscious witness ότι κάποιος σας είδε, θα πρέπει να κάνουμε στην ουσία ένα load. Πάμε ξανά να κάνουμε ένα load, να δείτε τι ακριβώς πρέπει να κάνεις. Αν θες να απεκτήσεις μεγαλύτερο score και να μην κάνεις κάποια γκάφα, καλό είναι να μην σε δει κανένας. Άρα σε αυτή την περίπτωση μας είδε κάποιος, γιατί αργήσαμε να πατήσουμε το τέτοιο. Δεν πειράζει, τώρα το παίξουμε πιο γρήγορα. Άρα κατευθείαν, όπως είμαστε εδώ πέρα, κάνοντας load, πάμε κατευθείαν να περάσουμε όλη εδώ πέρα την αυτοκινητοπομπή και το parking. Δεν σταματάμε καθόλου, γιατί δεν μας βλέπει κάποιος ουσιαστικά, ούτε από τις φρουρούς. Θα περάσουμε απέναντι και θα πάμε κατευθείαν. Εννοείται, όπως σας είπα, ο Hitman είναι ικανός στο να δημιουργεί πάρα πολλά μυστηριώδη ατυχήματα. Που αυτό είναι και το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος, γιατί με αυτόν τον τρόπο δεν γύρει οποιαδήποτε υποψία στο πρόσωπό του. Η AI των αντιπάλων και των φρουρών γενικά είναι πάρα πολύ ικανοποιητική. Παίζουμε στο professional, στο δεύτερο επίπεδο, δεν παίζουμε στο casual, δηλαδή στο απλό. Παίζουμε, ας το πούμε, στο intermediate, στο πιο για τους γνώστες του αντικειμένου. Πάμε κατευθείαν εμείς να φάμε εδώ πέρα τον κυριούλη, για να μην έχουμε άλλα θέματα μαζί του.
Γιατί άμα καθυστερήσουμε πάλι, θα έχουμε και άλλα κόλπα. Θα έρθει και ο επόμενος και θα προλάβουμε πάλι. Με αυτόν τον τρόπο τώρα εμείς, ούτε που μας είδε, ούτε που μας πήρε χαμπάρι. Άρα, με τον τρόπο τώρα ότι εμείς κλέψαμε τη φορεσιά και μεταμφιεστήκαμε σε bodyguard, μπορούμε να χωθούμε και στο σημείο που θα γίνει το παρεδώσε. Η μυστική συνδιαλλαγή. Παρ' όλα αυτά, εγώ θέλω να σας δείξω μια σειρά από κινήσεις τώρα, ενέργειες που μπορούμε να κάνουμε. Παίρνουμε και εδώ πέρα, θα δείτε γιατί. Πάντα πατάμε το special vision, αυτό που έχει ο Hitman, γιατί ο Hitman στην ουσία αυτό είναι δεν ξέρω, νομίζω κάποιος θα με δει εδώ πέρα. Έκανα save. Όχι, δεν με ήταν τελικά. Μια χαρά. Τώρα, επειδή εγώ το έχω προχωρήσει το παιχνίδι και έχω και άλλα εργαλεία στη διάθεσή μου, έχω και το συγκεκριμένο, το οποίο δεν κάνει και θόρυβο όπως κάνει ο λωστός. Πάμε κάτω, ανοίγουμε σαν επαγγελματίες εκτελεστές που βλέπουμε στις διάφορες ταινίες. Παίρνουμε το ωραίο μας το όπλο και προχωράμε πάνω. Αυτό τώρα είναι κάτι το οποίο σας δείχνω για το πιο άμεσο παιχνίδι, που μπορούμε να χτυπήσουμε τον ένα από τους δύο στόχους. Κανονικά θα πρέπει να μπείτε μέσα, να δείτε λίγο πώς κινούνται οι στόχοι, ο κάθε στόχος έχει μια ρουτίνα και να προσπαθήσεις να καταλάβεις, να διαβάσεις που μπορείς να τον πετύχεις. Πατώντας το control, βλέπουμε εδώ πέρα με το special vision ότι βλέπουμε ότι κόκκινοι είναι οι στόχοι. Ενώ ότι σε πιο αυξημένο επίπεδο και σε άλλου τύπου παιχνιδιού τους στόχους κανονικά δεν τους βλέπεις καν κόκκινους. Πρέπει να τους πλησιάσει και να σου το πει ο narrator, η Birdwood. Στην ουσία εδώ είναι. Τώρα τι κάναμε εμείς στην ουσία εδώ πέρα? Τώρα αυτοί αρχίζουν και ψάχνουν, γιατί κάποιος άκουσε τον πυροβολισμό σίγουρα. Εμείς τώρα τι περιμένουμε? Το παιχνίδι της υπομονής τώρα. Εμείς τώρα περιμένουμε να βγει η Μαριόλης εδώ στο μπαλκόνι. Η Ντάλια. Πώς δεν είναι Ντάλια Χατζη Αλεξάνδρου? Πάει. Πατάμε και το τέτοιο. Απλά λιτά. Εννοείται σε χαμηλά level αυτό δεν θα μπορείτε να το κάνετε. Σιγά σιγά όσο ξεκλειδώνεις και κάνεις καλύτερες τις αποστολές και τις προχωράς, τότε αποκτάς δυνατότητα να βάζεις και αυτά τα όπλα. Και να το κάνεις replay τα missions, να μπορείς να ξαναχρησιμοποιείς αυτού του είδους τα όπλα για κάτι πιο γρήγορο. Λοιπόν, τώρα σου λέει ότι εδώ η ιστορία σου λέει να μιλήσουμε με τον Ντέκερ. Ο Ντέκερ είναι κάποιος σύνδεσμος που θα μιλήσει με τον Νόβικοφ, αφού έχουμε βγάλει την Ντάλια Μαργκόλης γρήγορα από το παιχνίδι. Έχει κολλήσει τώρα. Sorry, can we help you with something?
Ναι. Κάποιο λόγο έχει κολλήσει. Α, δεν ξέρω γιατί. Βλέπετε ότι με βλέπουν αυτή τη στιγμή και δεν θέλουν να μιλήσουν. Μπράβο. Τώρα θα πρέπει να πάμε, νομίζω. Μπράβο. Πρέπει να περιμένουμε να τον ακούσουμε να μιλήσει. Πάμε. Και τώρα πολύ απλά μας ακολουθάνε οι άνθρωποι. Δεν χρειάζεται να τρέχουμε. Και εδώ μπορεί να γίνει ατύχημα, όπως βλέπουμε. Στην ουσία τι μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα? Μπορούμε να ξεχραβαλώσουμε με ένα κατσαβίδι, αν βρούμε κατσαβίδι, να ξεχραβαλώσουμε την πρίζα, το πολύμπριζο, και εφόσον και στο ρεύμα υπάρχει νερό, ηλεκτροπληξία. Φοβερός ο φορτής έβαινε. Μας ακολουθάει ο Νόβικοφ, ναι, και ο μπράβος του. Γεια σου, Λεβέντη. Κάτσε να έρθουν τα παιδιά. Προσοχή σε κάθε φορά, είπαμε, κάνουμε συχνά save. Προσέχουμε τα surroundings μας, κοιτάμε ποιοι είναι enforcer, ποιοι έχουν πάνω τη βούλα και μπορούν να μας καταλάβουν κάτω από την μεταμφίεσή μας. Κάποιοι δεν φαίνονται απευθείας, πρέπει να τους πλησιάσει για να καταλάβεις ότι είναι enforcer. Να, τώρα π.χ. αυτός ξέρουμε ότι ο πιλότος του ελικόπτερου, αν πάμε κοντά, θα αρχίσει να μας βλέπει. Ο φρουρός εδώ πέρα δεν έχει πρόβλημα. Ωραία, τώρα αυτό πρέπει να κάνουμε εμείς τώρα, να περάσουμε εδώ κύριοι. Περιμένουμε να έρθουν και οι υπόλοιποι. Μερικές φορές το παιχνίδι μπορεί να είναι χρονοβόρο. Πολλοί παίκτες οι οποίοι είναι ταλαντούχοι το κάνουν, βρίσκουν τρόπους να τελειώνουν τις αποστολές δευτερόλεπτα. Θα προσπαθήσουμε κι εμείς κάποιες αποστολές. Να σας δείξω πώς γίνεται δηλαδή κάποιες αποστολές να τις τελειώνεις πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό είναι το ωραίο, ότι το παιχνίδι έχει επαναληψιμότητα, έχει πάρα πολλούς μεθόδους, τρόπους και έξυπνους τρόπους. Αρκεί να σκεφτείς. Βλέπετε αυτή την κίτρινη παύλα που πήγε να ανοίξει είναι το view του αντιπάλου, του enforcer που με βλέπει. Well, no Novikov. Why am I not surprised? Maybe he's fashionably late, sir. Droll, Carson. Mr. Novikov, I'm at the pavilion. We did wait. Then your guy took us to meet you here, so which is it? I don't know. A security guy. Wore a uniform. All right, fine. See you soon. Well done, 47. Novikov is about to meet with Decker, and you have a front row seat. He's coming. Hope our parking doesn't expire. So, I gotta ask, Mr. Decker. Section Chief Komarov was that your handiwork? Look at these hands. I'm a bureaucrat, Carson. Αλλά τώρα στην ουσία τι γίνεται? Τώρα καταφέραμε και φωνάξαμε εμείς τον Νόβικοφ. Να το πουλάκι μας. Άρα τι μπορούμε να κάνουμε στην ουσία? Πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. That is Victor Novikov, head of Sanguine and ringleader of Iago. Quite the resume.
Mr. Decker. How are things at the office? That's 91 all over again. Kamarov is found dead, gun in hand, office locked from the inside. In his safe, evidence that he was leaking state secrets to Langley. An FSB section chief, Kremlin's golden boy, a CIA spy. Look, I don't know who you hired to pull this off, but I want his number. Trust me, you don't. The case file, please. Right. Of course. Last and only copy. There was an unfortunate server room fire at HQ. Misery loves company. Mr. Decker. You know, I do believe this is going to be the start of a beautiful friendship. Καλά, μη χαίρεσαι πάρα πολύ. The money's being wired to your account. Do I need to call my guy in Switzerland? What? Haven't you heard? I am an honest businessman. Στάνταρ. Vidania, Mr. Decker. До свидания. Well, that's that. Take a stroll, would you, Kurt? I'd like to savor the moment. You sure that's wise, sir? I'll be fine. Finally, a clean slate. Both targets are down. Great work. Now head towards an exit. Γρήγορα, οικονομικά, χωρίς πολλά δράματα όπως βλέπετε. Καθαρά. Έτσι, και τι κάνουμε τώρα? Πάμε εδώ, στην κοντινότερη έξοδο. Έτοιμο. Αυτό λοιπόν ήταν η πρώτη αποστολή Paris από το campaign του Hitman 1, το The Showstopper. Εννοείται πως μπορείς να ξανακάνεις replay, να ξανακάνεις replay το mission και να την παίξεις από διαφορετικό σημείο, με διαφορετικό τρόπο, με διαφορετική προσέγγιση. Να, π.χ. εγώ αυτό δεν το είχα κάνει, το πήρα και αυτό το achievement τώρα. Εντάξει, εγώ έχω φτάσει level 156 γιατί παίζω κάποιο διάστημα. Location Mastery φτάνει μέχρι 20. Κάθε φορά που ανεβαίνει σε Location Mastery κάτι άλλο ξεκλειδώνει. Να, βλέπετε, τώρα μπορούμε την επόμενη φορά να βάλουμε ότι σαν agency pickup να βάλουμε το Registrator. Ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε από εδώ πέρα. Βασικά όχι, από εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε το concealed item, το κρυφό αντικείμενο, να μας το αφήσουν εκεί πέρα για να το βρούμε. Πάρα πολύ ωραία τα cinematics. Συγγνώμη πια, λίγο μια βουλή καφέ. Αυτό είναι τώρα πριν έρθουμε σε επαφή με τους χαρακτήρες. Και τώρα εμφανίζεται αυτός εδώ πέρα ο κυριούλης που βλέπετε μπροστά σας, ο οποίος είναι ένας πολύ σημαντικός πρωταγωνιστής στην ιστορία. Και εδώ βλέπουμε τον κύριο Νόβικοφ που προηγουμένως έκανε μπάνιο στο Παρίσι. Μα βέβαια. The pen beats the sword, huh? I have found that whoever wields the sword decides who holds. Φοβερή ατάκα. Λέει την κλασική ατάκα ότι το the pen it's mightier than the sword που λένε. Ότι στην ουσία ότι ο στυλός, βασικά η γραφίδα με το φτερό, την παλιά, είναι πιο τρανή από το σπαθί. Και απαντάει ο άλλος και σου λέει ναι, αλλά εγώ έχω μάθει με την εμπειρία μου ότι όποιος κρατάει το σπαθί εν τέλει είναι αυτός που αποφασίζει και ποιος κρατάει τη γραφίδα, δηλαδή στην ουσία το στυλό. Και επιλέγει ποιος θα γράψει και τι. Και στην ουσία εδώ πέρα προοικονομεί ότι το τέλος του πλησιάζει.
Λοιπόν, continue story. Δεύτερο story, World of Tomorrow. Πάμε να δούμε εδώ πέρα τι παίζει. Good morning, 47. Your destination is the coastal town of Sapienza, Πάμε also known Ιταλία. as the jewel of the Amalfi Coast. Your target is a former client of ours, Silvio Caruso, a brilliant but troubled Δύο στόχοι και εδώ bioengineer πέρα. Άλλες employed αποστολές by έχουν the ένα Ether στόχο, άλλες δύο, Biotech άλλες μπορεί να έχουν Corporation. 4, άλλες μπορεί να έχουν 5. Renowned for his early stem cell research, Caruso is now reportedly working on a far more disturbing Και μερικές φορές project, μπορεί να είσαι και κάποιο a side DNA-specific mission. virus Δηλαδή, εκτός που able πρέπει to να infect εξολοθρεύσεις anyone, τους στόχους, anywhere in μπορεί να the χρειαστεί να world. πάρεις και κάποια έγγραφα, να Imagine κάνεις a download bullet κάποια αρχεία από fired κάποιον in any υπολογιστή, direction, να passing καταστρέψεις through κάποιον countless bodies υπολογιστή, without inflicting να harm, καταστρέψεις το data invisible and center, είτε να undetectable καταστρέψεις σε αυτή until την it περίπτωση, σε strikes αυτήν την its αποστολή, target. έναν καινούριο ιό που προσπαθεί να φτιάξει αυτός ο A τύπος, ο world οποίος of είναι armchair assassins βιοχημικός killing with και impunity. θέλει να This is what awaits προκαλέσει us παγκόσμια unless πανδημία. Caruso is stopped. Our Γιατί είναι client, βλαμμένος. one of Ether's major private stockholders, wants the project cancelled on ethical grounds. Στην ουσία, but without ο destroying the ίδιος, company in the ένας process. από τους ιδιοκτήτες της She has εταιρείας asked φαρμακευτικής us που to δουλεύει eliminate αυτός, Silvio για Caruso ηθικούς and λόγους, σου λέει, destroy ξέρεις the τι, yet κατάστρεψε unfinished τον virus virus γιατί prototype. είναι ανήθικο αυτό που κάνει και κατάστρεψε και αυτόν You γιατί will είναι also need to deal προβληματικός. with Caruso's lab head, Francesca DeSantis, a high-level Ether employee and cutthroat corporate climber Να και who holds ο intimate δεύτερος knowledge στόχος, of Caruso's η κυρία research and Ντεσάντης, could λαμπρή potentially carry επιστήμονας on και in αυτή, his place. η οποία είναι στην ουσία το νούμερο 2 στην επιχείρηση. This is no ordinary contract, 47. Caruso's virus is a serious threat to our craft and trade, Ακριβώς. not to mention our core ideals. So failure is Είναι, not ας το an πούμε, option. ηθικό αυτό το συμβόλαιο. I'll leave you to prepare. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Έχουμε πολλές δυνατότητες. Μπορούμε να πάρουμε εδώ είχα παίξει με αυτόν τον τρόπο. Εννοείται πως μπορούμε να βάλουμε κάτι άλλο. Έτσι. Classic. Όλα μπορούν να κάνουν, δεν υπάρχει πρόβλημα. Άξι, εγώ θα προτιμήσω το ιταλιάνικο εδώ πέρα. Λοιπόν, θα βάλουμε το Silver Baller. Μ' αρέσει πολύ το Silver Baller, είναι το κλασικό του. Smuggled item, τι μπορούμε να βάλουμε, στο ICA Safe House. Για να δούμε. Αυτά είναι concussion. Θα βάλουμε αυτό. Δεν θα ήθελα αυτό. Αυτά τα ξεκλειδώνουμε, έτσι. Θα βάλουμε καλύτερα το electronic key hack. Remote explosive, πάμε λοιπόν. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ πέρα. Μπορούμε εννοείται να ξανακατήσουμε και να κάνουμε blend-in. Με το blend-in δεν μας βλέπουν κιόλας οι αντίπαλοι. Το ίδιο κάνουμε και όταν είμαστε μασκαρεμένοι. Υπάρχουν σημεία που μπορούμε να κάνουμε blend-in, είτε σαν ψίστες, είτε σαν οικιακοί βοηθοί, είτε σαν bodyguards, έτσι, σωματοφύλακες, για να μπορέσουμε να μην μας εντοπίσουν και στην ουσία οι enforcers. Εδώ έχει πολλά τρόπο παίξηματος.
Ό,τι κάνω τώρα. Εγώ θέλω να κάνω τη βρωμοδουλειά μου εδώ πέρα. Είναι το πιο πάνω εδώ πέρα με ένας χίπης, το οποίο μπορούμε να το βγάλουμε έξω από τη... να τον κάνουμε ανέστητο για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε το σημείο αυτό σαν φωλιά, ας το πούμε, για snipering. Έτσι ονομάζεται κατά την ορολογία τη στρατιωτική φωλιά, nest, sniper's nest. Το σημείο που πάνε και στέκονται οι ελεύθεροι σκοπευτές. Παρ' όλα αυτά εμείς δεν θέλουμε κάτι τέτοιο. Εμείς θέλουμε να βγούμε και να πάμε πού? Θέλουμε να πάμε εδώ πέρα. Χάμε, μια χαρά όλα. Αυτό παίρνει το κρυσφύγετο της ICA. Άρα εδώ κάνουμε retrieve τα κριτικά. Βλέπετε. Και μπορείς κατευθείαν να επιδείξεις μέσα στην τέτοια, να μην σε πάρει κανείς χαμπάρι. Αλλά εγώ θέλω να στήξω κάτι άλλο. Εδώ λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε στην ουσία να βρούμε το μάγειρα, να ντυθούμε σαν μάγειρες για να μπουκάρουμε μέσα στο κτίριο. Βλέπετε, πάρα πολύ απλό. Έχει πάρα πολλές προεκτάσεις το παιχνίδι. Κάνουμε και ένα save. Το έχουμε ξεχάσει τόση ώρα. Και ορίστε, πάω εγώ από εδώ πέρα. Έχω και την κάρτα. Οπ. Αυτό όμως με ξέρει. Άρα τη στέλνουμε για βρούβες στο κορίτσι. Παίρνουμε και το Mission Keycard. Ορίστε, έτοιμοι. Για πάμε εδώ να δούμε. Μ' αρέσει εγώ να κρύβω τους τέτοιους, μην τους αφήνω να κυκλοφορούν, γιατί μπορεί να σε πιάσουν κιόλας. Βέβαια αργείς έτσι. Απλά τώρα θέλω να σας δείξω λίγο πώς παίζει το παιχνίδι. Εννοείται πως μπορείς να βάλεις δηλητήριο, ποντικό φάρμακο, να τους αναγκάσεις να πάνε στην τουαλέτα για να τους ξεπαστρέψεις, να τους κάνεις να φύγουν από ένα σημείο. Βλέπετε, mansion staff τώρα. Αλλάζουμε και αυτό. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα? Ας κάνουμε ένα save. Για να δούμε, από πού μπορούμε να πάμε? Μπορούμε να πάμε από εδώ? Α, μπορούμε. Α, ωραία. Καλέ.
Sewer key, πολύ σημαντικό αυτό. Βλέπετε, μπορούμε να βγούμε κατευθείαν στην τριβάνη. Αλλά εμείς δεν θέλουμε αυτό. Ωραία. Άνοιξαμε και εδώ την πόρτα. Τώρα, για την ώρα, θα σας πω θα κάνουμε. Θα γίνουμε λίγο gardeners. Θα βγούμε έξω. Ωραία, δεν μας βλέπει κανένας εδώ πέρα, δεν μας αναγνωρίζουν. Επάνω είναι ο στόχος. Τέλεια. Τους προσπερνάμε, κάνουμε και ένα save. Δείτε τι ωραία που μπήκαμε μέσα στο τέτοιο, Ξαναβρεθήκαμε στο ίδιο σημείο. Τι ωραίο. Εμείς τώρα θέλουμε να περάσουμε. Και να περάσουμε στην ουσία εδώ. Εμείς εδώ θέλουμε να πάμε τώρα. Πρέπει να προσέξουμε τώρα εδώ να μας πάρουν χαμπάρι. Γιατί αυτός θα μας ακολουθήσει. Τι είναι αυτό, ποντικό φάρμακο, πάρα πολύ χρήσιμο. Όπα, εδώ μας βλέπουν όλοι σχεδόν. Ναι, μας βλέπουν όλοι σχεδόν. Άρα για πάμε εδώ πέρα να δούμε. Ποιοι μας βλέπουνε. Τι είναι αυτό το κτίριο. Είναι μεγάλη πίστα. Βλέπετε τι έκανα, άνοιξα τη σκούπα. Πάρ' τον και αυτόν κάτω. Με λίγα λόγια. Αυτόν τον τρόπο, τι κάνουμε στην ουσία. Είδατε, με ένα σμπάρ 2 τριγώνια, με μια σκούπα. Πάρουμε και αυτό. Πάρουμε οτιδήποτε βρίσκεται, μπορείτε να κάνετε θαύματα. Φέρ' τον και αυτόν. Ωραία. Ας γίνουμε και... Δεν αφήνουμε ούτε πλάκια. Είδατε τώρα, έτσι, έχω μπει μέσα στο τέτοιο, έχω ήδη ξεπαστρέψει τους μισούς χωρίς να τους σκοτώσω. Καλός άνθρωπος, δεν θέλουμε να σκοτώνουμε τους αθώους. Καμιά φορά δυστυχώς γίνεται, τι να κάνουμε. Τι θα μπορούσα να κάνω εδώ. Typical, I guess. Είδατε τι έκανα γρήγορα. Το έκανα για να με πάρουν χαμπάρι. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε ένα save. Πήρα το Biolab για να μπορέσω να μπω στο εργαστήριο, πρώτα απ' όλα.
Άρα. Οπ, μας βλέπει τώρα. Με λίγα λόγια τι καταφέραμε τώρα. Βγάζουμε τον Κυριούλη από εδώ. Έτσι. Παίρνουμε και τον Κυριούλη τον επιστήμονα από εδώ πέρα. Κακομοίρη που δεν φταίει σε κάτι. Που φταίει βασικά. Όλοι φταίνε αυτοί οι συγκεκριμένοι που προσπαθούν να φτιάξουν ιό και να καταστρέψουν την ανθρωπότητα. Ναι, τώρα μην. Εδώ θα μπορούσαμε να τον δηλητηριάσουμε, βλέπετε. Θα του βάζα όταν δεν έβλεπε λίγο rat poison. Αποτέλεσμα μόλις το πιει να πέσει τουαλέτα και να τον καθαρίσουμε. Αλλά δεν το κάναμε έτσι. Το κάναμε λίγο πιο χοντροκομμένα. Ωραία, πήραμε και την τέτοια. Για να δούμε πώς θέλουμε να πάρουμε και καμιά άλλη. Ποια στολή δεν έχω πάρει εσύ? Όχι. Βλέπετε, κύριος. Δεν με βλέπουνε. Α, ναι. Ναι. Περίμενα. Τώρα δυστυχώς πρέπει να πάμε εδώ. Πάμε εδώ δυστυχώς. Πάμε εδώ. Πάμε εδώ δυστυχώς. Είμαστε εντάξει. Ωραία. Έλα, ψάξιμα. Ναι, μην αγχώνεσαι. Ούτε που θα με καταλάβεις. Μπήκαμε και στο Biolab. Το πάμε λίγο ορθόδοξα τώρα. Έχουμε 3 τέτοιο, ένας είναι ο Virus. Ether's field lab. You need it. The virus prototype will be close by. Look for some type of quarantine unit. Τώρα δεν έχω και σιγαστήρα να πάρει οργή. Για να δω μήπως μπορώ να γυρίσω πίσω να πάρω τα όπλα μου τουλάχιστον. Δεν νομίζω. Σιγά με αφήσουν οι άλλοι. Δεν πειράζει. Μπα, δεν πρόκειται να με αφήσουνε. Θα με καταλάβουνε. Δεν πειράζει. Πάμε εδώ. Πάμε να σας δείξω πως είναι να παίζεις και χωρίς όπλα. Αυτοσχεδιασμός, κύριε, αυτοσχεδιασμός. Improvise. Εδώ πέρα. Όχι, μας είδανε. Δεν πειράζει, πάμε. Κρίμα.
Για να το παίξω ωραία. Ναι, άντε, πήγαινε. Πέταξα 500 τηλωστούς για να με περχαμπάρει ο βλάκας. Άρα κάποιος με βλέπει. Άρα δεν θα το κάνουμε έτσι, παιδιά. Πρώτη φορά που το είχα κάνει, νομίζω ότι το κατάφερε και έφερε τους δύο φρουρούς. Γιατί στον κόρακα τώρα δεν καταφέρνω? Κάποιος με βλέπει. Άρα με βλέπει με δύο μεριές, Ωραία, άστο, πάμε παλού. Ξέρω από πού κιόλας. Δεν πειράζει. Ωχ. Πάω από τώρα, είναι η ώρα της υπομονής. Αυτά εδώ πέρα, να ξέρετε, τους καίνε κιόλας. Πάει, στα ύψη μας, πάει. Να το παλικάρι μας, θα το πιει τώρα αυτός. Και αν δείτε τώρα θα πάθει. Κάμα save. Σιγά σιγά ένας θα εξαφανίζεται. Έλα πουλάκι, έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Α, πας απ' την άλλη. Εντάξει. Δεν έχουμε άλλο poison. Δεν πειράζει. Πάμε στον επόμενο. Έλα, bottoms up. Βίβες. Είναι λίγο το τσάι σου σήμερα, ναι. Πήραινε κορδέλα. Μ' αρέσει πάντα αυτό το πράγμα. Έλα πουλάκι μου, έλα. Μη μαγχώνεσαι. Κάτσε να σε βοηθήσω εγώ, γιατί η διάρκεια και ο εμετός θέλει ειδικό τέτοιο. Entering the ether lab requires a key card and a uniform. Luckily, it seems both are within reach. Έτοιμος. Πάμε τώρα εδώ, κονιόρδος.
μόλις γυρίσει εδώ η Κιουρία. Βλέπετε τι κάνω τώρα, κάνω blend in. Αυτοί οι δύο δεν με αναγνωρίζουν. Αυτοί όμως εδώ πέρα που βλέπετε με το... Τώρα δεν με αναγνωρίζει γιατί κάνω τύπος που δουλεύω. Γιατί θέλω να το κάνω αυτό. Προσπαθώ να δω λίγο και την κίνησή της τι κάνει. Ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει. Για να δούμε που θα πάει τώρα. This is the control panel for the air purification How are you, system. Doctor? We're at a critical stage of development. We keep the central lab perpetually doused in chemicals. In case of an outbreak. Yes. We use a unique compound that breaks down the protein coding, which protects the virus, effectively killing it by damaging its DNA and RNA, so it neither infects cells nor replicates within the cells. Belts and suspenders, huh? You better believe it. In its natural state, the prototype could infect and kill everyone inside this lab in a matter of minutes. Α, τόσο καλά. The most ferocious organism you've ever seen. Να είστε καλά ρε παιδιά. Now all we have to do is tame it. Anyway, the air purification system clears the toxin, so you can enter without a hazmat suit. Just don't do it unless you're in a hurry. Thank you. Duly noted. Θα φύγεις μάγκα μου. In case of an accident, the central lab unit is kept perpetually doused in chemicals to stop the virus prototype from spreading. Entering without a hazmat suit is sure to be lethal. The Hello, Doctor. Mildly annoyed. Terminating. Οχ. Με βλέπουνε, με βλέπουνε. Ας τα αφήσουμε καλύτερα. Really? I mean, come on. That's it. Έλα βρεξόν παιδί. Πω, πω, έλα. Ναι ρε φίλε. Our hazmat suits, as I have seen. Κύριος, έτσι. Για να δούμε. Δεν θέλω να έρθεις εδώ πέρα εσύ. Στο βάλουμε στο πέρα μέσα. Αναγιώσου.
partition. There, in a sealed container, the virus prototype. Αν τα έχω δει αυτά ξανά. Εντάξει τώρα. Πώς με είδε ο άλλος, πώς με είδε ο άλλος. Πώς με είδε ο άλλος τώρα, αλήθεια τώρα, αλήθεια. Αλήθεια πώς με είδε ο άλλος. Εντάξει. Αυτό θέλει λίγο προσοχή, παιδιά, γιατί συνέχεια αυτό γίνεται. Δηλαδή θέλει συνέχεια προσοχή. Μπορεί να σου έρθει ο άλλος από οπουδήποτε. Βέβαια αυτό του κάνει και ακόμα πιο εθιστικό το παιχνίδι. Να ξέρεις να προγραμματίσεις την κάθε κίνηση και να είσαι προσεκτικός. Βλέπετε, άρα ήταν 3. Εγώ αυτό δεν το πρόσεξα. Και αυτό στην ουσία κάνει ρουτίνα. Ναι. Τώρα όμως δεν θα ξαναπτην πατήσουμε. Γιατί τώρα ξέρουμε. Άρα τώρα πάμε κατευθείαν. Το πιστεύω ρε παιδιά. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Τώρα μ' άκουσε δηλαδή. Εντάξει. Οκ. Εντάξει. Δεν πειράζει. Ακόμα βλέπετε πόσο δύσκολο είναι το παιχνίδι. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι walk in the park. Βόλτα στο πάρκο. Άρα άστο να φτάσει μέχρι εκεί. Όντως, γιατί κάνει ήχο. Sorry, φίλε μου. Έπρεπε να κλείσουμε και το ventilation system για να ανεβεί η θερμοκρασία. Έτσι με έρθει κανένας μάγκας.
Δεν έχω πάει από εδώ ποτέ. Όχ. Α, καλή φάση. Ωραία. Άρα μας βλέπει αυτός. Για να δούμε τώρα. Ω, φέρε εδώ. Crowbar. Εννοείται, παιδιά, ότι βρίσκεται από εργαλεία, το παίρνετε κατευθείαν. Βλέπετε, τώρα με αυτήν εδώ τη στολή, εγώ μπορώ να περάσω. Οπ, τι λέγαμε, όλα καλά. Όλα καλά, έτσι. Οπ. Για πάμε τώρα πάνω. Το ωραίο σε αυτό το παιχνίδι είναι αυτό ακριβώς. Να προσπαθείς να το τελειώσεις χωρίς να σε καταλάβουνε καν. Άψογα. Α, να και η Κιουρία, κατέβηκε. That is Francesca DeSantis. Target down. Next up, Silvio Caruso. Έτσι να κάνουμε ένα τελευταίο save. Βασικά κάνουμε εδώ. Άψογα. Ούτε που το πήραμε μυρωδιά. Ξέρω ότι ήταν λίγο ματσακονίστικο ο τρόπος που την έφαγα το στόχο, αλλά δεν πειράζει. Μερικές φορές πρέπει να παίξει λίγο ματσακονίστικα. Σαν κατσαπιάς δηλαδή, δεν ήταν ότι έκανε κάτι ιδιαίτερο, αλλά αυτό είναι και η ομορφιά του Hitman. Τέλεια, πάμε. Τώρα πρέπει να πάμε να βρούμε τον άλλον το μάγκα. Ένας τελευταίος έχει μείνει. Πάμε. Πούντος. Ο Σίλβιο. Γεια σου Σίλβιο, έρχομαι. Σίλβιο, έρχομαι, περίμενε, αγόρι μου, περίμενε. Μην αγχώνεσαι. Δεν σε έχω ξεχάσει, να το παλικάρι μας. Check out. No way! I need help! What do I pay you for? The package right there! Κρίμα. Όχι, πού έχουμε φτάσει. Μισό λεπτό. Όχι. Έχουμε κάνει το πιο... περιμένετε. Εδώ. Κρίμα. Και πήγα να τον φάω ωραία τον τύπο. Αλλά δεν πειράζει. Κάτι θυμόμουν εγώ για το... Ωραία. Δεν πειράζει. Γι' αυτό υπάρχει το save και load.
Εννοείται πως κάνει και το save το ίδιο το παιχνίδι, απλά καλό είναι να κάνετε στα δικά σας. Γιατί μερικές φορές μπορεί να σε βγάλει πιο πίσω το παιχνίδι. Λοιπόν... Ο Virus δεν υπάρχει πια, τον πάτησε στο τρένο. Η τύψα δεν υπάρχει πια, την πάτησε στο τρένο. Βασικά της πήρα λίγο την ψαλίδα στα μαλλιά. Λοιπόν, πάμε πάλι. Έλα, φύγαμε. Να θυμηθώ λίγο πώς μπορούμε να του κάνουμε ζημιά του αλουνού. Υπάρχει και πιο ωραίος τρόπος. Δεν πειράζει, πάμε να πάρουμε το propane. Κάνουμε ένα save. Βασικά μπορούμε να κάνουμε και κάτι άλλο που ακόμα πιο έξυπνο. Ναι. Αυτά είναι τα ωραία. Όχ. Μη. All objectives complete. Now head towards an exit. Δεν ξέρω αν σας άρεσε. Με πολύ απλό τρόπο. Όχι. Πάμε από εδώ. Κυριόπουλος, έτσι. Κυρίως δεν με πήραν μυρωδιά. Έλα, πάμε να πάρουμε εδώ. Ρε το Volkswagen. Γιατί είμαστε και ρέτρο. Τα λέγαμε. Εδώ που βλέπετε κιόλας τώρα το απόσπασμα εδώ πέρα που ήταν ο τραυματίας με τον άλλον τον κύριο που τον πρόσεχε, είναι, ας το πούμε, story reveal που μπορείς να παίξεις για να έχεις μεταφική προσέγγιση. Μαύρη γάτα. Ether Security's in the dark about the incident. A few at the company knew about the virus. Not even the board. Must have been someone at the lab. I understand. I'll get to the bottom of this. Boss is unhappy. I followed you from Italy. I guess when you're invisible, you stop looking over your shoulder. You did this. Iago exposed you. ICA did the heavy lifting. I just pulled some strings. Yeah, you're mine. How do you expect... I play dirty. That's how you defeat a stronger opponent. You strike from behind. Now give me the key. You have a family?
Trust me, if there's a weakness, Providence will find it. I'll take my chances. The key. Fine. Won't do you much good. It's funny. Cobb said the same thing. Thank you, messenger. Don't. I just killed you. Then we're even. Παιδιά, όπως βλέπετε, είναι πραγματικά σαν να βλέπετε ένα κατασκοπικό θρίλερ. Κατασκοπευτικό θρίλερ με πράκτορες, με μυστικές υπηρεσίες, με μυστικούς οργανισμούς, με τα πάντα. Με τα πάντα όμως. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο μέρος του Hitman. Ελπίζω να σας άρεσε. Παίξαμε τις δύο πρώτες αποστολές με μια δικιά μου προσέγγιση εκείνη τη στιγμή που το σκέφτηκα. Εννοείται πως μπορείς να την ξαναπαίξεις και να υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι μέθοδοι και πολύ πιο γρήγοροι. Υπάρχουν κάποιοι που εξειδικεύονται στο να τις τελειώνουν σε δευτερόλεπτα. Ακόμα δεν έχω φτάσει σε αυτό το σημείο. Εννοείται μαζί θα κάνουμε κάποιες προσπάθειες, κάποιες απόπειρες. Και εννοείται ότι θα βρείτε και δεύτερο βίντεο, part 2, σύντομα, το οποίο στην ουσία θα έχει τις επόμενες δύο αποστολές και μετά θα ακολουθήσει κανονικά και part 3, part 4 και θα υπάρξει καινούργιο section στο κανάλι των Retrox Gamers με την κατηγορία του Hitman, γιατί έχει πολύ ψωμί η σειρά. Να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όσους είδατε το βίντεο και μου κάνετε παρέα. Ελπίζω να σας άρεσε. Εννοείται πως κάνετε like, subscribe, share το βίντεο, μας βοηθάει πάρα πολύ σαν κανάλι. Να σας ευχηθώ μια καλή συνέχεια της ημέρας σας. Καλό βράδυ αν το βλέπετε βράδυ το βίντεο. Εγώ ήμουν ο Ξενοφόντας. Σας εύχομαι να είστε όλοι όλοι καλά.